υλικό σημείο κινείται πάνω σε οριζόντια διεύθυνση, διερχόμενο από το σημείο α τη χρονική στιγμή τ0 ίσον 0, κατόπιν το σημείο β τη χρονική στιγμή τ1 ίσον 12 δευτερόλεπτα και τέλος το σημείο γ στη χρονική στιγμή τ2 ίσον 28 δευτερόλεπτα, όπως φαίνεται στο σχήμα. Να βρείτε τις θέσεις των σημείων α, β και γ και στη συνέχεια να σχεδιάσετε τα αντίστοιχα διανύσματα θέσης. Να υπολογίσετε το χρονικό διάστημα για την κίνηση από το σημείο α στο σημείο β, από το σημείο β στο σημείο γ και από το σημείο α στο σημείο γ. Σχεδιάστε τις μετατοπίσεις του υλικού σημείου για την κίνηση από το σημείο α στο σημείο β, από το σημείο β στο σημείο γ και από το σημείο α στο σημείο γ. Στη συνέχεια υπολογίστε τις αλγεβρικές τιμές των μετατοπίσεων που σχεδιάσατε. Βρείτε το διάστημα κίνησης για τη μετατόπιση του υλικού σημείου από το σημείο α στο σημείο β, από το σημείο β στο σημείο γ και από το σημείο α στο σημείο γ. Τι παρατηρείτε συγκριτικά με τις μετατοπίσεις? Από το δεδομένο σχήμα της άσκησης θα πάρουμε ότι το σημείο α βρίσκεται στη θέση χα ίσον μείον 2 μέτρα, το σημείο β βρίσκεται στη θέση χβ ίσον συν 4 μέτρα, το σημείο γ βρίσκεται στη θέση χγ ίσον μείον 4 μέτρα. Το διάνυσμα θέσης ενός υλικού σημείου είναι ένα διάνυσμα με αρχή την αρχή του συστήματος αναφοράς, δηλαδή στην προκειμένη περίπτωση τη θέση ω με χ ίσον 0, και πέρα στη θέση του υλικού σημείου. Συνεπώς, για το σημείο α, το διάνυσμα θέσης θα ξεκινάει από το ω και θα καταλήγει στο α. Για το σημείο β, το διάνυσμα θέσης θα ξεκινάει από το ω και θα καταλήγει στο β. Για το σημείο γ, το διάνυσμα θέσης θα ξεκινάει από το ω και θα καταλήγει στο γ. Το χρονικό διάστημα που ζητείτε για κάθε μέρος της κίνησης είναι ο χρόνος που μεσολαβεί μεταξύ των δύο χρονικών στιγμών, στις οποίες το υλικό σημείο διέρχεται από την κάθε θέση. Συνεπώς, για την κίνηση από το σημείο α προς το σημείο β, το χρονικό διάστημα που μεσολαβεί είναι ίσο με ΔΤΑΦ αβ ίσον ταφ β μείον ταφ α, δηλαδή 12 δευτερόλεπτα μείον 0, άρα ΔΤΑΦ αβ ίσον 12 δευτερόλεπτα. Για την κίνηση από το σημείο β προς το σημείο γ, το χρονικό διάστημα που μεσολαβεί είναι ίσο με ΔΤΑΦ β γ ίσον ταφ γ μείον ταφ β, δηλαδή 28 δευτερόλεπτα μείον 12 δευτερόλεπτα, άρα ΔΤΑΦ β γ ίσον 16 δευτερόλεπτα. Για την κίνηση από το σημείο α προς το σημείο γ, το χρονικό διάστημα που μεσολαβεί είναι ίσο με ΔΤΑΦ ΑΓ ίσον ταφ γ μείον ταφ α, δηλαδή 28 δευτερόλεπτα μείον 0, άρα ΔΤΑΦ ΑΓ ίσον 28 δευτερόλεπτα. Το διάνυσμα της μετατόπισης ορίζεται ως το διάνυσμα με αρχή την αρχική θέση του υλικού σημείου και πέρα στην τελική του θέση. Συνεπώς, για τη μετατόπιση από το α στο β, το διάνυσμα της μετατόπισης ξεκινάει από το σημείο α και καταλήγει στο σημείο β. Ενώ η αλγεβρική του τιμή δίνεται από τη σχέση ΔΧΑΒ ίσον χβ μείον χα ίσον συν 4 μέτρα μείον 2 μέτρα ίσον συν 4 μέτρα συν 2 μέτρα, δηλαδή ΔΧΑΒ ίσον συν 6 μέτρα. Το υλικό σημείο λοιπόν μετατοπίστηκε κατά 6 μέτρα προς τα δεξιά. Για την μετακίνηση από το β στο γ, το διάνυσμα της μετατόπισης ξεκινάει από το β και καταλήγει στο σημείο γ. Ενώ η αλγεβρική του τιμή δίνεται από τη σχέση ΔΧΒΓ ίσον χγ μείον χβ ίσον μείον 4 μέτρα μείον συν 4 μέτρα ίσον μείον 4 μέτρα μείον 4 μέτρα, δηλαδή ΔΧΒΓ ίσον μείον 8 μέτρα. Άρα, το υλικό σημείο μετατοπίστηκε κατά 8 μέτρα προς τα αριστερά. Τέλος, για τη μετακίνηση από το α στο γ, το διάνυσμα της μετατόπισης ξεκινάει από το σημείο α και καταλήγει στο σημείο γ. Ενώ η αλγεβρική του τιμή δίνεται από τη σχέση ΔΧΑΓ ίσον χγ μείον χα ίσον μείον 4 μέτρα μείον 2 μέτρα ίσον μείον 4 μέτρα συν 2 μέτρα, δηλαδή ΔΧΑΓ ίσον μείον 2 μέτρα. Άρα, το υλικό σημείο μετατοπίστηκε κατά 2 μέτρα προς τα αριστερά. Το διάστημα της κίνησης ενός υλικού σημείου ισούται με το μήκος της τροχιάς του υλικού σημείου κατά τη μετακίνηση από την αρχική προς την τελική θέση.
Το διάστημα, σε αντίθεση με τη μετατόπιση, εξαρτάται από τη μορφή της τροχιάς μεταξύ δύο σημείων. Αν το υλικό σημείο κινηθεί μεταξύ δύο σημείων και τη μία φορά η τροχιά του είναι ευθύγραμμη ενώ τη δεύτερη είναι καμπύλη, ενώ η μετατόπιση παραμένει η ίδια, το διάστημα στη δεύτερη περίπτωση είναι μεγαλύτερο. Για τη μετακίνηση του υλικού σημείου από το σημείο Α στο σημείο Β, το διάστημα ισούται με 6 μέτρα και ταυτίζεται με το μέτρο της αντίστοιχης μετατόπισης, καθώς η τροχιά είναι ευθύγραμμη και έχει συγκεκριμένη κατεύθυνση. Για τη μετακίνηση του υλικού σημείου από το σημείο Β στο σημείο Γ, το διάστημα ισούται με 8 μέτρα και ταυτίζεται με το μέτρο της αντίστοιχης μετατόπισης, καθώς η τροχιά είναι ευθύγραμμη και έχει συγκεκριμένη κατεύθυνση. Για τη μετακίνηση του υλικού σημείου από το σημείο Α στο σημείο Γ, το διάστημα ισούται με το άθροισμα των επιμέρους διαστημάτων από το Α στο Β και από το Β στο Γ, δηλαδή ισούται με 14 μέτρα, καθώς η τροχιά είναι μεν ευθύγραμμη, αλλά το υλικό σημείο για ένα μέρος κινείται προς μία κατεύθυνση, ενώ για το υπόλοιπο προς την αντίθετη κατεύθυνση. Συμπερασματικά λοιπόν, όταν η κίνηση ενός σώματος έχει μια σταθερή κατεύθυνση, το διάστημα ισούται με την απόλυτη τιμή της μετατόπισης. Όταν η κίνηση ενός σώματος δεν έχει σταθερή κατεύθυνση, το διάστημα είναι το άθροισμα των επιμέρους διαστημάτων των κινήσεων σταθερής κατεύθυνσης.